seem to fade Ophelia. Παρακαλώ, παρακαλώ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ στα Σταυρούλα. Καλώς σας βρήκα. Σταυρούλα μου, τι κάνεις? Καλώς σας βρήκα. Καλά είσαι. Καλά Καλά, είμαι. τι κούκλα είσαι εσύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Τι, ντρέπεσαι? Ναι. Μα τι ντρέπεσαι, εδώ πέρα κάνεις πράγματα και θαύματα. Εντάξει, άλλο εκεί. Εντάξει, θέλω να σου πω βέβαια, κοίταξε να δεις, μου είπανε πάρα πολύ, δεν σε κολακεύει ο καναπές. Μια χαρά είναι, επειδή έχεις βάλει τα κιλάκια σου, το γραφείο, όχι εσένα, εμένα. Εσύ δεν είναι σε κολακεύει, μια κούκλα είσαι. Εμένα. Θέλω να πω, γιατί το κάνω αυτό. Ενάντια σε όλους αυτούς που θεωρούν ότι πρέπει να είναι οπωσδήποτε κολακευτικά τα πλάνα στην τηλεόραση. Ας μην είναι. Δεν πειράζει, δεν έγινε και τίποτα. Ας μην είναι και κολακευτικά. Αλλού είναι η ουσία. Εδώ είναι η ουσία στην κουβέντα μας. Δεν ήξερα κι εγώ να βάλω τα πλά μου. Όχι, μια χαρά κάνεις. Εσύ ήρθες εδώ. Πραγματικά συγχαρητήρια για όλο αυτό που έχεις κάνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις κάνει μια επιτυχία που ούτε καν εσύ δεν την περίμενες. Ούτε στα πιο τρελά όνειρα. Η δουλειά σου είναι σαν είσαι κομμότρια. Κομμότρια. Κομμότρια που δουλεύει στο Καρπενήσι, στην πόλη του Καρπενησίου. Τώρα ναι, έχω μια νέα συνεργασία για κομμωτήριο σε άλλη πόλη, αλλά βάση είχα το Καρπενήσι. Και πόσα χρόνια κομμότρια? Καμιά δεκαριά. Θα ανοίξει και δικό σου κομμωτήριο. Αυτό είναι το επόμενο. Αυτό είναι το επόμενο Ναι. σχέδιο. Και η ιστορία του να ξεκινήσεις να κάνεις βιντεάκια, θα μου πεις, όλοι έχουν ξεκινήσει να κάνουν βιντεάκια. Γιατί πιστεύεις ότι έχεις επιτυχία εσύ? Δεν ξέρω, εγώ ξεκίνησα από την καραντίνα. Ναι. Και βγήκε με μιμήσεις, παλιές σειρές, όλα αυτά που κάνουν στην αρχή. Μετά μπήκαν τα χορευτικά, τα αγάπησε ο κόσμος και βρέθηκα εκεί. Έλα να με πάρεις αγκαλιά. Είσαι το σπίρτο κι εγώ είμαι η φωτιά. Κοίταξε με λιώνω σαν γερί. Δώσ' μου ένα φιλί, δώσ' μου ένα φιλί. Ψαγχώνει καθόλου όλη αυτή η ιστορία που έχει αρχίσει και παίρνει. Δηλαδή τώρα το 668.000 ακόλουθοι. Πρέπει να καταλάβεις λίγο, είναι πάρα πολύ. Δηλαδή η ιστορία του διαδικτύου δεν είναι μικρό πράγμα. Θέλω να πω ότι όταν κάποιος μαζεύει 500.000, 650.000, 1.750.000, σημαίνει ότι σε βλέπουν πάρα πολλά μάτια, επηρεάζεις πάρα πολλά μάτια. Πάντα βέβαια με την καλή την έννοια. Αυτό που θα πεις, το μήνυμα που θα στείλεις, κάποιοι που σε αγαπάνε. Ναι. Νιώθεις καθόλου δηλαδή ευθύνη? Όχι. Γιατί δεν το έχω καταλάβει. Γιατί είμαι στο Καρπενήσι που είναι κλειστή κοινωνία. Ναι. Δεν έφευγα και καθόλου από το Καρπενήσι για να το καταλάβω ότι με ξέρει τόσος κόσμος. Τώρα που ξέρεις, κατεβαίνω στην Αθήνα και το βλέπω, λέω κάτι γίνεται. Κάποιοι δεν ξέρουν. Ας πούμε, πόσο καιρό είχες να έρθεις στην Αθήνα? Σίγουρα ένα χρόνο. Ένα χρόνο. Όταν τώρα που ήρθες στην Αθήνα, σε αναγνώρισαν, ας πούμε, Ναι, κάποιοι. μου μιλάνε στα Σου μιλάνε? Πώς πάνε τα πράγματα πάνω στο Καρπενήσι, τι κάνει η μαμά σου. Εδώ έτσι που μπήκε στο στούντιο και όλα αυτά. Δεν Έτσι. ξέρετε περισσότερα, παιδιά. Αυτό πώς σε κάνει και νιώθεις, ρε παιδί μου, γιατί εσύ Χαρούμενα. σε μια κλειστή κοινωνία που είσαι, ίσως η κλειστή κοινωνία σε ήξερε και πριν. Ναι. Δεν είναι ότι σε μάθαν μέσα από αυτό. Όχι, χαρούμενα, μ' αρέσει. Αλλά μου φαίνεται και πολύ παράξενο ταυτόχρονα. Γιατί δεν έχω καταλάβει το νούμερο. Πώς μιλάει η μάνα μου για το σκυλί μας στους ξένους και πώς μιλάει η μάνα μου για το σκυλί μας σε εμάς. Έχουμε κι εμείς σκυλάκι. Και δεν το ακούμε ντύπ μέσα στο σπίτι. Να κατουρείς το δικό μας το σκυλί. Παίρνει το λουρί, το βάζει και πάει μόνο του. Τίποτα. Τρίχα. Δεν ξέρω τι είναι. Ούτε του κουρεύουμε, μόνο του. Δεν ξέρω πώς έχει γίνει. Να ανεβεί στα κρεβάτια. Όχι, το έχω εκπαιδευμένο και δεν ανεβαίνει καθόλου. Δηλαδή θα του πω εγώ αν είναι να ανεβεί. Μου λες και έχω άνθρωπο. Τι να δαγκώσει έπιπλα. Για ποιο λόγο. Τι είναι, σκυλί. Και εγώ έλεγα από χρόνια στα κορίτσια να πάρουμε ένα σκυλί, αλλά αυτά δεν ήθελαν, μη τίποτα. Και τώρα πώς μιλάει σε εμάς. Θα έρθεις να το σμάεις στο κοπρόσκυλο. Στο κοπρόσκυλο έχει κατορίσει παντού. Όλα τα ποδάρια από την τραπεζαρία τα έχει κατορίσει. Μαδάει. Αυτή η σκυλότριχα είναι σαν βελόνι. Θα το ξαφανίσω. Μου έχει φάει όλα τα τραπέζια, όλες τις τραπεζαρίες, όλες τις πόρτες έχει καταγρατσουνί. Καλά, μωρέ, μια κουβέντα είπαμε. Θα έρθεις κατευθείαν το παιδάκι μου, παιδάκι μου. Καλό είναι, μωρέ, το κουτελάκι. Δεν τα έλεγε για σένα, Χάτσι, για ένα άλλο σκυλάκι. Κι εσύ 10 χρόνια παρατημένο το ιστορία σου ήρθε να έρθεις να το πάρεις. Είχα κι εγώ ένα ξέσπασμα. Α, για τώρα. Έλα εδώ, παιδάκι μου. Έχεις νιώσει ποτέ κάποια ανάγκη για κάτι που έγινε, ένα κοινωνικό ζήτημα που είπες ότι ρε παιδί μου θέλω να πάρω θέση γι' αυτό? Ναι, ίσως τα κιλά. Τα στιγμή. κιλά? Ναι. Α, ωραία, ναι, ξεκίνησα με τα δικά μου τα κιλά. Για πες μου για τα κιλά. Κάποια στιγμή, εντάξει, πάντα σχολιάζονται αν πάρεις κιλά ή αν χάσεις κιλά ή για δυνάτησες πολύ. Εγώ πέρασα δύσκολα σαν παιδάκι, οπότε έχω μιλήσει γι' αυτό, ότι υπήρξα πιο υπέρβαρο παιδάκι. Ναι. Εντάξει, πέρασε ένα μήνυμα ότι δεν είναι το θέμα τα κιλά, είναι το μέσα μας.
Καταρχάς, ήσουν ένα παιδάκι με αρκετά κιλά, είχες ένα θέμα παχυσαρκίας όταν ήσουν μικρή, στο δημοτικό, να φανταστώ. Στο δημοτικό και στο γυμνάσιο. Και στο γυμνάσιο. Εκεί ένιωσες την ανάγκη να μιλήσεις, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τώρα που έχουν παραπάνω κιλά. Ένιωσες ότι είναι σκληρά τα παιδιά, αλλά είναι και σκληρά και γιατί λέμε πολλές φορές και κατηγορούμε τον κόσμο των μικρών παιδιών ότι στο σχολείο είναι σκληρά τα παιδιά. Οι μεγάλοι να δεις πόσο σκληροί είναι. Ναι, είναι πάρα πολύ άσχημο. Εγώ το έχω δεχτεί μόνο από παιδάκια. Εντάξει. Μετά όμως αυτό, επειδή μάζευα στην παιδική ηλικία, γύρισε σε ανορεξία όταν μεγάλωσα. Κάποια στιγμή. Πέρασες και από αυτό. Και από αυτό. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ναι, ακόμη χειρότερο. Και για πες μου πώς ξεπέρασες αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά κορίτσια να έχουν παγιδευτεί σε αυτόν τον κόσμο της νευρικής ανορεξίας. Είχα φτάσει σε ένα σημείο να μην τρώω καθόλου και θυμάμαι να ανοίγω το λάπτοπ και να βρω κάτι, πώς να πάθεις σε νευρική ανορεξία. Πώς να πάθεις νευρική ανορεξία. Δηλαδή ήθελα πάρα πολύ. Είχα φτάσει σε άλλα. Σοκαριστικό. Ναι, και είχα δει μια συνέντευξη μια κοπέλα τι έπαθε από νευρική ανορεξία, που έχασε τον νεφρό τη, όλα αυτά. Τι λέω, να το πω αυτό, γιατί δεν είναι κάτι που θα πούμε ότι μπορεί να χάσει και τη ζωή σου από νευρική ανορεξία, έτσι. Όχι, έχασε το πιο. Δεν θα μπορούσε να γίνει μαμά αργότερα. Τα κατέστρεψε όλα στον οργανισμό τη. Από νευρική ανορεξία. Και κλείνω το λάπτοπ και λέω θα φας. Τέλος. Και από εκεί ξεκίνησα και ήμουν φυσιολογική. Και να στείλουμε ένα μήνυμα, ίσως επειδή μας βλέπουν και πάρα πολλά κορίτσια και βλέπεις λοιπόν, εδώ σου λέω τώρα το ζήτημα, επηρεάζεις. Είναι κάτι τώρα λοιπόν που το έχεις βιώσει. Έχεις βιώσει την παχυσαρκία. Έχεις θελήσει για να σωθείς από την παχυσαρκία να ζητήσεις από τον εαυτό σου να πάθεις νευρική ανορεξία. Ναι. Άκου τώρα πόσο λάθος πράγματα συμβαίνουν μέσα στο μυαλό ενός ανθρώπου. Και ευτυχώς σήμερα, έστω και μέσα από την εκπομπή, αλλά και μέσα από αυτό που κάνεις εσύ, να στείλεις το μήνυμα ότι παιδιά, προσοχή. Ναι, είναι όλα με μέτρο. Όλα με μέτρο και ότι όλα είναι μια παγίδα που μπορεί να σας συμβούν πολύ άσχημα πράγματα για τον εαυτό σας. Αν είχα 1 ευρώ κάθε φορά που άκουγα αυτή την ερώτηση, θα είχα πλουτίσει. Και στη σημερινή μας εκπομπή, σήμερα έχουμε αυτό το θέμα. Εγκυμοσύνη. Όχι, δεν είμαι. Κάπως δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε τα κιλά που μπορεί να βάλει μια κοπέλα με την εγκυμοσύνη. Νιώθω. Να απαντήσω εδώ στο κορίτσι μου. Απλά πάχυνα. Και τρώω. Έβαλα 4 κιλάκια και πήγαμε εδώ. Έφυγα εδώ την κοιλιά. Δεν είναι αυτό το κακό μου. Αυτό το κακό. Ερωτήσεις σου κάνουν παράξενα στα κορίτσια ή τα αγόρια? Σε ποιο θέμα? Σε όλα. Αν έχουν ένα πρόβλημα. Δηλαδή, δέχεσαι μηνύματα που να έχει ένα πρόβλημα που είναι μια σχέση. Ναι, ή όταν μίλησες για τα κιλά, να σου είπε μια κοπέλα για τα κιλά. Συνέχεια από τη διατροφή και όλα αυτά και πώς το κάνεις και γιατί δεν σε νοιάζει όταν σου λένε. Γιατί παχαίνω κατά τα διαστήματα, απάχυνες. Γιατί η διατροφή κάνεις και τα χάσες. Όλα. Και για τη διάθεσή τους, το κύριο είναι ότι μου στέλνουν μηνύματα και μου λένε μου φτιάχνεις τη διάθεση. Χαμογελάζω στο βίντεο και μου φτιάχνεις τη διάθεση. Αυτά έχω περισσότερο. Άναψε φωτιά, σούμπια για το Ρωμά. Βάλε πυρκαγιές σημείο, βάλε φωτιές. Βάλε φωτιές, βάλε φωτιές. Έλα σου λέω, κούνα το. Η ιστορία με τα βίντεο είναι ότι κάνεις κάθε πότε ένα βίντεο την ημέρα. Α, καλά, μπορεί και 10 την ημέρα. Και 10 την ημέρα. Αλλά μου βγαίνει πολύ εύκολα. Δεν ξοδεύω χρόνο. Δηλαδή μπορεί να μπαμ. Αυτό σου βγαίνει αυθόρμητα. Ναι. Και προσπαθείς όλα να τα αντιμετωπίσεις με χιούμορ. Ναι, το πάντα. Τι είναι αυτό που περισσότερο έχει επιτυχία όταν το κάνεις? Χορευτικά. Χορευτικά. Παλιά ελληνικά τραγούδια. Ξέρεις τώρα τι έχω πάθει μαζί σου. Πρώτη φορά συναντιόμαστε. Ναι. Σε είδα λίγο στο βιντεάκι πριν να μου πούν τα παιδιά ότι θέλουμε να έρθει στα Βρούλα και μόλις είδα λέω τι όμορφο πλάσμα είναι αυτό. Έχεις μια καλοσύνη και μια ελληνική, ωραία, έτσι, μια ομορφιά αλλά και μια ποιότητα που δεν ξέρω, μου κάνει πάρα πολύ καλό που σε γνωρίζω. Μόνο δεν τρέχω πίσω από σένα πια. Μα θα χορέψω στα 12 κοντά. Τρελαίνομαι. Μου αρέσει πολύ που υπερτονίζεις ότι είσαι από την επαρχία. Ναι, πάντα ήθελα έτσι. Αν να το πω, στην αρχή ντρεπόμουν για την προφορά. Και ας το καλό, λέω μια μέρα, θα τα πω πως το ξέρω. Και εκεί αγάπησε ο κόσμος, τις λέξεις μας. Τα αλή μου και τα νη μου στολίζουν τη φωνή μου. Πρώτη λέξη τώρα, λιθάρ, που σημαίνει πέτρα. Δεύτερη λέξη, λαγάρσα, που σημαίνει ότι έφτασα. Τρίτη φράση τώρα, μη με εισγώνεις μα, μη με πλησιάζεις. Τέταρτη τώρα, άμα σκοτάει, που σημαίνει αν τολμάς. Άμα σκοτάει, έλα εδώ. Πέμπτη λέξη, μαργώνω,
που σημαίνει ότι κρυώνω. Οπότε κάποια στιγμή είπες ότι θα το σπάσω αυτό το άγχος. Όχι, θυμάμαι κάτι έκανε στο σπίτι και λέει η μαμά μου ξυζάρκωτο θα βγεις. Ξυζάρκωτο. Και λέω, όπα, λέω. Ξυζάρκωτο Πείτε τι κι είναι. άλλες. Περίμενε, ξυζάρκωτο είναι δηλαδή χωρίς. Ξεμπλέτζοντο, ξεκάλτσοτο. Ξεκάλτσο. Ναι, το ζάρκωτο τι είναι. Χωρίς από πάνω. Χωρίς ζαρκάδι. Βάζετε ένα ζαρκάδι πάνω σας. Ξυζάρκωτο. Πες μου άλλες λέξεις. Θα προσπαθήσω να τις μαντέψω. Ζαλίγκα. Ζαλίγκα. Πες το μου έτσι για να το καταλάβω σε μια φράση. Με πήρε ζαλίγκα. Με πήρε η ζαλίγκα. Με πήρε ο ύπνος. Με πήρε στην πλάτη. Α, με πήρε. Ζαλιγκώνω. Ξέρεις πώς το λέμε αυτό. Καλυγκότσι. Α, Με πήρε καλικούτσα. καλυγκότσα. Καλικούτσα. Είδες. Το έχουμε Όσοι γεμίσει λέτε, αυτό. είμαστε κοντά. Ναι, έτσι παθαίνουμε τους περισσότερους. Καλυγκότσα. Καρκώθηκα. Καρκώθηκα. Ναι. Καρκώθηκα. Πού ταιριάζει αυτό σε τι φράση καρκώθηκα. Τι είδες. Όχι, δεν ταιριάζει πουθενά. Το λες και καταλαβαίνει άλλος κατευθείαν. Κάτσε ρε παιδί μου, εκεί στα καλά καθόμουν εκεί, ξυπνάω, ανοίγω την πόρτα και λέω καρκώθηκα. Τρως κάτι. Α, τρως κάτι και αυτός που τρώει λέει στον άλλο που μπαίνει μέσα. Καρκώθηκα. Καρκώθηκα. Πρίχτηκα. Πρίσκα. Όχι, κοντά είσαι. Ζαβλακώθηκα. Άλλο αυτό. Νίσταξα. Όχι. Πνίγηκα. Καρκώθηκα. Καρκώθηκα. Έκτη λέξη σκούζ, που σημαίνει ότι φωνάζει. Αυτή σκούζει από το πρωί. Έβδομη, τσουράπια. Πού είναι οι κάλτσες. Όγδοη φράση, με έγραψε στο τζόκο. Θα το πω ευγενικά, με έγραψε στο ανδρικό μόριο. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. 9, που είναι το κουτέλι, που είναι το αδέσποτο σκυλάκι, κτέλι. Και τέλος έχουμε το ουι, που είναι μία λέξη χίλιες έννοιες. Είχες πρόταση και για το Survivor. Ναι. Για πες μου λίγο πώς Πιστεύω. έγινε αυτή η πρόταση. Τίποτα, με παίρνει ένα φίλο μου, μου λέει: Θες να πας στο survivor. Όχι. Βρε, κάτσε να το συζητήσουμε. Περδικλώνομαι και κλαίω. Δεν υπήρχε περίπτωση να αντέξω εκεί. Περδικλώνομαι και κλαίω, είπες. Περδικλώθηκα το είπα. Το είπες. Δεν το κατάλαβες. Περδικλώθηκα και κλαίω, είπες. Μάλιστα. Θέλω να σου πω ότι είσαι λίγο. Θα περνούσες δύσκολα. Δεν θα άντεχα, όχι. Δεν θα τα άντεχες, Όχι, είμαι πολύ γκρινιάρα. Δεν το βλέπετε, αλλά είμαι. Γκρινιάρα. Ναι. Εντάξει, πες μου, με τι είναι αυτό που γκρινιάζεις, ρε παιδί μου, να καταλάβουμε, ας Θα πούμε. κρύωνα, θα βρεχόμουν, θα πίναγα, θα δίψαγα. Α, όχι, καλά έκανες και δεν Ναι, πήγες. για να- Καλά έκανες και δεν όχι. πήγες. Όλα αυτά τα πράγματα που ξέρεις ότι τα κάνεις με τον εαυτό σου και σε γκρινιάρα, δεν μπορείς να προσπαθείς να τα αλλάξεις. Προσπαθώ. Ναι, Αλλά δεν. δεν γίνεται τίποτα. Όχι. Στην Ο προσπάθεια. έρωτας στη ζωή σου παίζει ρόλο. Ναι. Υπάρχει σχέση τώρα αυτή τη στιγμή. Όχι, αλλά είμαι καλά. Είσαι αλλού για αλλού, το είδα πρόπολου. Τσαμπαλκώνεσαι, δεν διορθώνεσαι. Είσαι αλλού για αλλού, το είδα πρόπολου. Πήρες το χρόνο σου, προχώρα μόνο. Αυτά που λες χίλιες φορές μου τα έχεις πει και ξαναπεί. Απ' την αρχή πως αν θα φύγω θα πονάς και σ' άνθρωπο δεν θα μιλάς. Υπερβολές, αχ, τα ίδια λες. Πες μου λίγο την καθημερινότητά σου, τι κάνεις, πώς ξυπνάς το πρωί. Δουλειά. Η δουλειά είναι μέσα στο Καρπενήσι. Τώρα είναι, επειδή πήγα σε ένα κομμωτήριο κοντά στη Λαμία, θα πηγαίνω έρχομαι. Πόση ώρα. Μία ώρα. Πολύ είναι μία ώρα. Ναι, εντάξει, δεν Και πειράζει. δεν το έξυπνας το πρωί. Γύρω στις 8. Όταν μπαίνει στα μάξι για να κάνεις αυτή τη μία ώρα απόσταση, τι ακούς. Παλιά ελληνικά. Παλιά ελληνικά. Όταν λέμε παλιά, την παλιοελληνικού Γιαγκούσης, κινηματογράφου. Φαγιανάκης, Ωραία, Τερζής. πες μου τραγούδι της Γιαγκούση. Να πω του Φαγιανάκη που το έχω τώρα. Έτοιμη ήρθες. Όχι, το ακούω συνέχεια. Α, ναι, πες το. Ο Καρντάσης. Πες το. Δεν το θυμάμαι. Το τραγουδίστο που Σε ξέχασα. παρακαλώ, θέλω να τραγουδήσεις. Γιώργη, Μου κάνεις πού ένα πάει, κάτι. πού πήγε η αδερφή μου, έφυγε. Πάλι Αδερφοί μιλάει. σου φύγαν όλοι, μας αφήσατε μόνοι. Πες μου ένα τραγούδι. έτσι. Διακόλλησα, μην το ζητάς αυτό. Σε παρακαλώ, δεν μπορείς να πεις ένα τραγούδι που ξέρεις, παιδί μου. Όχι, δεν μπορώ, αλήθεια, ντρέπομαι. Μπαίνεις σε ρόλους επίσης πάρα πολύ. Ναι, πάρα πολύ. Ελληνίδα μάνα. Θέλεις πολύ να γίνεις, πάντως φαίνεται Ελληνίδα. Ναι, μάνα, τέτοια μάνα. Ναι, νομίζω ότι θα γίνεις καταπληκτική μαμά. καταρχάς. Μακάρι. Τι μακάρι, το λες και λάμπουν τα μάτια σου. Μακάρι. Βέβαια, μαμά το θέλεις εσύ, το θέλει ο Θεός. Θεός. Όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Σε φλερτάρουνε καθόλου τώρα μετά τα βιντεάκια από το διαδίκτυο. Ναι, αλλά δεν. Τι πες μου, ας πούμε, φλερτάρουνε. Κουκλάρα, χαμόγελο, ωραία. Κουκλάρα. Ναι. Θα έβγαινες με κάποιον που απλά σου στείλει μήνυμα στο Όχι, διαδίκτυο. όχι. Το Όχι, θέλω ε. πιο κοντά. Είσαι της παλιάς σχολής. Πρέπει κάπως να μου κατακτήσει το μυαλό, θεωρώ. Έχει κάνει κάποιος το παιδί μου να σου στέλνει συνέχεια λουλούδια, να σου λέει ότι. Αχ, μηνύματα συνέχεια. Μηνύματα. Ναι. Και τι σου γράφει. Πότε θα σε γνωρίσω, να έρθω από κοντά να σε δω.
Από άλλη πόλη. Ναι, είναι λίγο φοβιστικό εντωμεταξύ, άμα έρθει. Ναι, δεν πάτε φοβιστικό κι εσύ. Θες να τον γνωρίσεις εσύ αυτόν τον Όχι, άνθρωπο? θέλω να τον ξέρω τον άλλο για να βγω. Εσύ έχεις αγαπημένους influencer? Δηλαδή μπαίνεις στη διαδικασία ή στο Instagram ή στο TikTok να ακολουθείς κάποιον φανατικά και να σου αρέσει? Ακολουθώ τη φίλη μου τη Λιγερή, που μου αρέσει το παιδάκι μου, το Μάξιμο που κάνει τα βίντεο, την Αλεξάνδρα τη Σταυροπούλου. Μ' αρέσει ο ψυχολόγος, τον είχατε εδώ, το Γιάννη τον Αθανασόπουλο. Με το Γιάννη έχετε. Έχουμε μιλήσει διαδικτυακά. Οπότε. Ναι, με έχει βοηθήσει πολύ και εμένα. Σε έχει βοηθήσει. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Χρειάστηκε κάποια βοήθεια. Οπότε... Γενικά σε πολλά θέματα. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Ναι. Και ορίστε ένα πολύ ωραίο μήνυμα που μπορεί να περάσει. Πόσο βοηθήθηκε από έναν ψυχολόγο. Ναι, πάρα που πολύ. ακόμη στι κλειστέ πόλεις στην Ελλάδα, αν πα σε ψυχολόγο, σε ψυχίατρο, υπάρχει μερίδα κόσμου πολύ. που το παρεξηγεί. Ναι, και περνάει και πάρα πολύ ωραία μηνύματα μέσα από το TikTok. Άι, κράσκα. Κουράστηκα. Και αυτή είναι η αγαπημένη μου. Πάμε για τσόλι. Που σημαίνει πάμε για ύπνο. Θες να πάμε για ύπνο? Ας φλάουσαν. Ας πρόσεχες. Και τέλος, μπανιαρίσκα. Έκανα μπάνιο. Το όνειρο τη ζωή σου, να ανοίξει κομμωτήριο. Ναι, το πρώτο. Το πρώτο. Πού θα το ανοίξει το κομμωτήριο? Καρπενήσι. Στο Καρπενήσι. Άρα να φανταστώ ότι τη ζωή σου θες να την Όλη συνεχίσει εκεί. Εκεί. Υπάρχουν influencer που σε πλησιάζουν ή έτσι που έρχονται να σου στέλνουν μηνύματα να κάνουμε κάτι μαζί. Ναι, δεν ήρθε ο Χάρης, τον κούρεψα. Η ορεινή Μέλισσα. Τον κούρεψες. Κουρευτήκαμε. Η ορεινή Μέλισσα. Κουρευτεί. Έκανε και αυτός μεγάλο χαμό η Πάρα ορεινή πολύ. Μέλισσα. Και είναι, όπως είναι αυτό το παιδί. Ναι, Είναι έτσι τόσο ήταν και καλό, εδώ. ακόμα καλύτερο. Θα με θέλουν οι κοπέλες μετά. Όλες. Όχι, είναι καλό αυτό. 6 βάζεις, δεν βάζεις 3. Πόσο είναι? Καλά, το παίρνω κι άλλο. Όχι, πάρ' το, καλό είναι αυτό. Ξεκινήσαμε. Έχεις ξανακάτσει σε κοπέλα? Όχι. Δεν κάνεις Κυρίως, πώς το λένε, σε άντρες κουρές έχω κουρίσει. Εδώ έχουμε πάρα πολλές ανήπαντρες. Τώρα η περνούλα εδώ θα γεμίσει, Ναι, παιδιά, όντως. όλο τρίχα. Θα με κυνηγάνε στο event μετά. Πλάκα κάνω. Όχι ρε, και καλά έκανες που τι έκανε πλαγίες, ακούρεμα. Εδώ έχουμε πάρα πολλές ανήπαντρες. Τώρα η περνούλα εδώ θα γεμίσει, Ναι, παιδιά, όντως. όλο τρίχα. Όπως και να με κάνεις, θα βολευτούμε τώρα. Στην ανάγκη μου έπεσε, να ξέρετε. Εντάξει, το κούρεμα ήταν η πρόβαση. Κουρέματα κάνεις κέντρικα και γυναικεία. Ναι, αρέσουν πολύ τα αντρικά. Τα αντρικά, Μωρέ, τι γλυκοπλάσμα είσαι εσύ, ξέρεις τι έχεις, τα μάτια σου είναι φανταστικά. Να είστε καλά. Είναι αληθινά μάτια αυτά. Τη μαμά μας το είναι και τον παπά. Κατερίνα και Κωνσταντίν. Κύριε Κατερίνα, κύριε Κωνσταντίνη, συγχαρητήρια. Έχετε κάνει και η άλλη κόρη, είναι εδώ πέρα υπέροχη. Φανταστική. Ευχαριστώ. Η αδερφή σου με τι ασχολείται? Τίποτα. Τίποτα βοηθάει εμένα. Τι κάνεις εσύ και εγώ τίποτα. Στο ξενοδοχείο δουλεύει. Μάλιστα, σε ξενοδοχείο. Να δει. Γεια σου, τι κάνεις? Γεια σας, καλά. Σε ξενοδοχείο? Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Δουλεύει σε ξενοδοχείο, Πάρα πολύ ωραία. Θα κάνεις και εσύ κάτι ή το ταλέντο είναι μόνο Το εδώ? τάλεντο είναι ένα. Εγώ δεν μπορώ. Είναι πάντα πίσω από τα βίντεο όμως. Τραβάει, Ναι. κρατάει την κάμερα. Ναι. Είναι υπέροχο. Αυτή τα τραβάει όλα. Να σου πω, να πω ότι είναι υπέροχο όταν δύο αδερφές είναι και παρέα μαζί. Ναι, βοηθάει. Τέλεια. Υπομονή. Τα σχέδιά σου, πες μου, το μέλλον σου ποιο είναι? Άντε, και εγώ σου λέω ότι φτάνει στο 1 εκατομμύριο. Σε αυτό, ό,τι. Και σου λέει μια εταιρεία, θα κάνεις μόνο αυτό, θα σταματήσεις την κομμωτική. Όχι, δεν θέλω. Δεν θα σταματήσεις. Γιατί δεν ξέρω πού θα πάει αυτό. Ενώ θέλω να έχω κάτι βάση. Επειδή λένε, ρε παιδί μου, ότι το μέλλον λένε, ας πούμε, ότι είναι το διαδίκτυο. Άλλοι κάνουν σαν τρελή να μαζέψουν 50.000, 80.000, 100.000 κόσμος. Έχεις φτάσει, κοντεύεις στις 700.000. Πρέπει να καταλάβεις τον αριθμό. Ναι, δεν το έχω Ο καταλάβει. αριθμός 700.000 για τους διαφημιστές είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα. Έχεις καταφέρει πάρα πολλά. Ναι, και χωρίς να το προσπαθήσω κιόλας. Δεν θα αλλάξω μάτια μου ποτέ και για κανένα. Εμένα δεν θα μ' άλλαζε η μάνα που με γεννά. Σου έχω ένα παιχνίδι να παίξουμε πριν σε Τέλεια. χαιρετήσω. Ορίστε. Σου κάνουν πρόταση Ωχ, Παναγία μου. από πρωινή εκπομπή Ναι, να έρθεις για συμπαρουσιάστρια. μαζί σου ναι. Θα ερχόσουν, Ναι, ξανά έκανα μαζί το πολύ την Κυριακή. Να ξέρεις. Γιατί κάτι άλλο δεν κάναμε, μαζί δεν το κάναμε. Θα ξανά έκανα. Εγώ θα το πω εδώ πέρα, το ήθελα να το πω. Δεν κοιμόμουν αν δεν πήγαινε η Κλάρα να τα κάνει. Τέλειο. Αυτό είναι μια πραγματικά επαρχιώτικη κουλτούρα που καλά ήσουν και μόρο τότε. Ήμουν δημοτικό. Δημοτικό, Δεν πήγαινα για ύπνο μέχρι να τελειώσετε. Στεναχωριό σου μην ήταν δυσκύλια. Τι θα τα κάνει.
Να σας πω ότι αυτή η ιστορία με την Κλάρα και τα τετράγωνα και το πού θα αφοδεύσει η Κλάρα ήταν ένα παιχνίδι που το κάνουν οι Βέλγοι αγρότες. Το είδα στο Βέλγιο για να περνάει η ώρα τους. Θέλω να σου παίξω ένα παιχνίδι να δω σε τι κατάσταση βρίσκεσαι. Τι παιχνίδι. Τα ακουστικά. Ναι, να ξέρεις να διαβάζεις ξέρεις. Πω, θα φωνάζω. Δεν πειράζει να φωνάζεις, να βρίσκεις σωστά τις λέξεις θέλω. Λοιπόν, Γεωργία, για βάλ' το λίγο σε παρακαλώ. Ναι. Ναι. Ακούς. Λίγο. Για άνοιξε το λίγο, άνοιξε το λίγο. Βγάλ' τα λίγο, βγάλ' τα λίγο. Βγάλ' τα. Βγάλτε λίγο. Ωραία, βάλτε το λίγο εκεί. Μπράβο. Τέλεια, βάλτε τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Ξέχασα το κινητό, Διονύση. Ποιος είναι, ποιος είναι, δες. Για φέρ' το, για να δω. Το βρήκε. Ποιος. Είναι δυνατόν, ρε φίλε. Έλα, Γρηγόρη. Δεν σε ενοχλούμε. Έλα Γρηγοράρα. Έλα, ρε Γρηγόρη Μπάκα, τι κάνεις. Τι συγκλονιστικό ήταν το χθεσινό επεισόδιο σε επανάληψη. Ρε φίλε, δεν μπορείς να φανταστείς τι συγκλονιστικό επεισόδιο είναι αυτό που γυρίζω τώρα στο Tonight. Σ' αγαπώ, στα αφήνω, σ' αγαπώ πολύ. Γρηγόρη Μπάκα, ένα πράγμα θα σου πω. Όταν βγαίνεις στις λαϊκές είσαι καταπληκτικός. Γρηγόρη Ανατολού, σ' αγαπώ ρε φίλε. Ρε Γρηγόρη Μπάκα, σ' αγαπώ ρε φίλε. Φιλάκια πολλά, μην κλαις. Γεια σου ρε Μπάκα, φιλιά πολλά. Ρε Μπάκα, ρε Γρηγόρη. Λοιπόν, είσαι έτοιμη. Πω. Στην ακούει τόσο ώρα και τη λέμε εμείς. Καλά. Γουστάρισε. Λοιπόν, θέλω να βρεις σε ένα λεπτό να βρεις 5 λέξεις. 7-5 λέξεις. Ναι, σε ένα λεπτό. Σε ένα λεπτό, ναι, πρώτη. Δυνατά. Να μιλάω δυνατά. Ναι, βέβαια, δυνατά. Πάμε, ξεκινάμε πρώτη λέξη. Κομποσκίνη. Τι. Τι δεν είναι δυνατόν, κομποσκίνη. Κομπόστε. Μπράβο, καταπληκτική. Είσαι πάρα πολύ καλή. Δεν είναι αυτό. Μπρούτζος. Πού. Τι πού. Δεν ξέρω πάει το μυαλό σου. Μπρούτζος. Δεν καταλαβαίνω. Άλλη. Πάρα πολύ ωραία. Γλάστρα. Καρέκλα. Φανταστική. Αποκλεί. Μέσα πάρα πολύ πολύ. Μπράβο, φανταστική. Όχι, μην τις λες έτσι και εσύ να τη βοηθάς λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Πλωμάρι. Γιατί σ' αφήνει. Θα με βοηθήσεις τώρα να τελειώσουμε λίγο. Δεν μπορώ, το καρτές Να σου πω ότι αν βρεις 5 λέξεις σε ένα λεπτό θα πάρεις 4.000 ευρώ. 4.000 ευρώ. Αυτό το έπιασα. Ωραία. Οπότε συνέχισε σε παρακαλώ και πάμε τώρα. Πλωμάρι. Ποτηράκι. Φανταστική. Πού τα βρει. Δεν έχω βρει ούτε μία. Κάνετε αυτό. Όχι, τα βρίσκεις είναι πάρα πολύ. Παπηγιόν. Μπράβο, αυτό ήταν μέσα πολύ καλό. Μπαγιάτικος. Πατακός. Φανταστική. Γιατί γελάς, παιδάκι μου. Φανταστική. Πάμε καλαμάκι. 5 δεν είπες να βρω. Δεν βρήκες. Δεν βρήκα καμία. 4 βρήκες. Άλλη μία. Αυτά είναι τα χείλη Τελείω. του, να ξέρετε. Τι κάνει. Εγώ μια χαρά το Δεν λέω. έχεις εκφραστικά χείλη. Βερίκοκο. Φρούτο. Φρούτο είπες. Κοίταξε, μου το πέτυχε. Βερίκοκο. Δεν μπορώ με τον όντως αυτή. Βερίκοκο. Βερίκοκο. Αυτό λέω πάρα πολύ. Μπρόκολο. Μωρό. Εντάξει, καταπληκτική. Βγάλτε, ναι, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, κέρδισες. Θες πάρα πολύ. Έβαλες τον καρτάς και έφυγε το μυαλό όλο. Είσαι τόσο λατρεμένη με τον Νότι, Μ' αρέσει. Σ' αρέσει, σε πολύ κόσμο. Μ' αρέσει. Τώρα πρέπει να κάνουμε ολόκληρη συζήτηση. Ήσουν φανταστική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχεδόν δεν Πέτυχα βρήκες τίποτα. Ναι, βρήκες για τις λέξεις δεν τις βάλουμε. Το κρατήσουμε μόνο το άσχημο. Νόμιζα ότι. Φαντάσου ότι είπα, για να καταλάβεις, ξέρω. Πέτυχα, ρε. Είπα Μπρούτζος. Τι είναι αυτά τώρα. Μπρούτζος. Ναι. Δεν έχεις ακούσει τον Μπρούτζο. Ναι, δεν θες Αλλά έτσι. σαν το μυαλό σου που πήγε. Χαλκός. Έξυπνη, μ' αρέσει. Λοιπόν, Σταυρούλα, Χαρήκα πάρα πολύ. πώς θες να κλείσουμε αυτή την πρώτη μας γνωριμία. Να ευχαριστήσω τον κόσμο που εξαιτίας σας είμαι εδώ. Σταυρούλα μου. Να είστε καλά. Όταν θα έρθουμε για γυρίσματα στο Καρπενήσι, θα κάτσουμε να μας κουρέψεις και εμένα και το Νόμιζα Διονύση. θα πάμε σε φαράγγια. Να πάμε, να σας κουρέψω, τι θέλετε. Διονύση! Ανάποδα. Φαντάσου τόση ώρα είναι από πίσω και μας ακούει. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ταξίζεις γιατί μόνη σου, χωρίς καμιά βοήθεια, από μια επαρχιακή πόλη, λέγοντας όμορφα πράγματα αστεία και γλυκά και κάνοντας τον κόσμο να περνάει ωραία, έφτασες περίπου 700.000 ακολούθους στο TikTok. Και το έκανες μόνο με αγάπη. Κυρίες και κύριοι, Σταυρούλα Θεοχάρη!